Γεννιέσαι μόνος σου. Δεν γεννιέσαι ομαδικά. Σκέψου το. Είσαι πλήρης μόνος σου. Υπάρχει κάτι μέσα σου που είναι πλήρες. Εσύ σαν ανθρώπινο πλάσμα τα έχεις όλα και δεν σου λείπει τίποτα. Και αυτό που λένε, η ευτυχία είναι μέσα σου. Πάλι είναι μια έκφραση που, είναι καλό να τη διαβάζεις. Ή να τη γράφεις σε ποίηματα. Η ευτυχία είναι μέσα σου. Η ύπαρξη είναι δαιμονική. Εσύ γεννιέσαι μόνος σου και φεύγεις μόνος σου. Αλλά νιώθεις τόση μοναξιά σε αυτή τη γη. Έχεις μοναξιά. Και δεν θέλεις να εκπληρωθείς. Θέλεις κάποιος να σε συντροφεύσει ή να σου κάνει παρέα. Δεν αντέχεις τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να είσαι μόνος σου. Και η ύπαρξη είναι ευδαιμονική. Η ευτυχία είναι μέσα σου. Αλλά εσύ όταν είσαι μόνος σου, θες κάτι να κάνεις. Θες με κάποιον να επικοινωνήσεις. Και άνθρωποι είναι γύρω μας. Οι οικογένειές μας, οι αγαπημένοι μας. Κάτι υπάρχει εκεί που πρέπει να στρογγυλευτεί σαν κατανόηση. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και δεν είναι αφύσικο να υπάρχουν άνθρωποι γύρω σου, γιατί σε αυτή τη γη ήρθες μόνος σου και θα φύγεις μόνος σου, αλλά σε αυτή τη γη κατοικούν και άλλα πλάσματα με τα οποία μπορείς να χαίρεσαι, μπορείς να μοιραστείς τη χαρά σου. Όντως, σε αυτή τη γη μπορεί να μοιραστείς τη χαρά σου. Και ερχόμαστε σε αυτό που συμβαίνει στη γη. Οι άνθρωποι είναι μαζί, όχι γιατί είναι γεμάτοι και όχι γιατί θέλουν να μοιραστούν τη χαρά τους. Οι άνθρωποι συνήθως είναι μαζί γιατί αισθάνονται άδειοι, γιατί είναι μόνοι, γιατί κάτι τους λείπει και χρειάζονται κάποιον να αγραποθούν. Αυτό το γράπωμα πολλές φορές οι άνθρωποι το ονομάζουν αγάπη. Όταν αγραπώνεις κάποιον, τι τον κάνεις? Τον χρησιμοποιείς. Όταν αγραπώνεις κάποιον, τι τον κάνεις? Τον κάνεις σκλάβο σου. Και όταν ο άλλος σε γραπώνει, γιατί είναι και αυτό στη ψευδαίσθηση ότι σε αγαπάει, τι είπα, το αντίθετο είπα, τότε τι σε κάνει να αισθάνεσαι? Σκλάβο. Οκ. Τα αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Τι είναι το σκοτάδι και τι είναι το φως? Επειδή ακούμε πολλά τελευταία. Το σκοτάδι σε κάνει σκλάβο και το φως σε ελευθερώνει. Ποια είναι η ποιότητα του σκοταδιού?
Ο φόβος. Ποια είναι η ποιότητα του φωτός? Η αγάπη. Γιατί θέλεις να είσαι με άλλους ανθρώπους? Αυτή είναι η συνηθισμένη κατάσταση της συνειδητότητας στη γη. Γιατί φοβάσαι. Όχι γιατί αγαπάς. Γιατί οι άνθρωποι συνήθως θέλουν να συντροφεύονται. Από πού έρχεται αυτή η ανάγκη? Από φόβο. Γιατί έχουν ξεχάσει ποιοι είναι. Και όχι από αγάπη. Γιατί η αγάπη σε κάνει ελεύθερο. Έτσι οι άνθρωποι έρχονται μαζί. Και μέσα στην άγνοια και μέσα στην αντίθεση και μέσα στην ανάγκη και μέσα στην... όχι ανάγκη να μοιράσουν την χαρά τους ή την αγάπη τους, αλλά μέσα στην ανάγκη να μοιράσουν την ασκήμια τους, γιατί έχουν την ψευδαίσθηση ότι ο άλλος, αφού τους αγαπάει, πρέπει να τους δέχεται όπως είναι. And this is not love. Και αυτό δεν είναι αγάπη. Τι είναι αυτό? Εξάρτηση. Τι σε κάνει να αισθάνεσαι? Δέσμευση. Τι είναι η δέσμευση? Υποδούλωση. Τι είναι η υποδούλωση? Σκοτάδι. Τι είναι το σκοτάδι? Φόβος. Σε ποια διάσταση ζουν τα ανθρώπινα όντα πάνω στη γη? Σε ποιο καθεστώς? Στο καθεστώς του φόβου. Και ξαναγυρνάμε τώρα πάλι στην αρχή. Η ύπαρξη είναι ευδαιμονική. Και τα ανθρώπινα πλάσματα ψάχνουν να είναι σε αυτή την ευδαιμονία. Και γεννιέσαι μόνος σου. Αυτός που το εμπνεύστηκε πρέπει να ήταν πολύ σοφός. Γεννιέσαι μόνος σου. Άκουσέ το και μην τα ακούσεις από αυτό το κομμάτι που φοβάται, που δεν θέλει να ακούσει την αλήθεια. Άκουσέ το με την καρδιά σου. Άκουσέ το με όλα τα κύτταρά σου. Γεννιέσαι μόνος σου. Wow! Είσαι πλήρης. Wow! Είσαι πλήρης. Ας μην το φοβάμαι αυτό. Ας το πλησιάσω αυτό. Ας ανοίξω σε αυτό.